Καλησπέρα λοιπόν, φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζουμε όλους. Η στάση στο Καλαμάκι, πολίτες για την πόλη, τον πολιτισμό, την αλληλεγγύη, σε συνεργασία με την εφημερίδα «Η Εποχή». Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκδήλωση. Πριν περάσουμε στο κύριο μέρος της βραδιάς, να σας υπενθυμίσω την πρόσφατη δράση της στάσης, εν συντομία. Τον Οκτώβριο, λοιπόν, είχαμε την ευκαιρία να παρουσιάσουμε το βιβλίο του Τάκη Μαστρογιαννόπουλου, «Η άνοδος και η πτώση των εργατικών διεθνών», τρίτος κύκλος, η τρίτη κομμουνιστική διεθνής, δεύτερος τόμος. Το Νοέμβριο, τα μέλη και οι φίλοι της τάσης ξεναγήθηκαν από την ιστορικό τέχνης και συγγραφέα Λίδα Καζαντζάκη στην έκθεση ζωγραφικής του Βαγγέλη Φαϊνού στο Πολιτιστικό Κέντρο του Δήμου Αλήμου. Το Δεκέμβριο έγινε η παρουσίαση της ποιητικής συλλογής του Ιωάννη Γιαννίτσιου «Ναμογράφης», με αναφορές από τους ομιλητές στο σύνολο του ποιητικού του έργου. Το Φεβρουάριο, στον πολυχώρο μας στην Παλαμιδίου, σε συνεργασία με το βιβλιοπωλείο Αντιπολίου, έγινε η παρουσίαση του βιβλίου 12 Φεβρουαρίου του Δημήτρη Χριστόπουλου. Παράλληλα, η στάση συμμετείχε σε δράσεις αλληλεγγύης, σε συνεργασία με την οργάνωση Αλληλεγγύη για Όλους, με στόχο την αγορά ασθενοφόρου για τη Γάζα και τη συλλογή ιατροφαρμακευτικού υλικού για το Λίβανο, και με την οργάνωση Αλληλεγγύη της Νέας Μύρνης, με στόχο τη συγκέντρωση ρουχισμού για τα προσφυγόπουλα της ΣΑΜ. Επίσης, η στάση σε σταθερή βάση συγκεντρώνει υλικό για τους νεαρούς φυλακισμένους των φυλακών του Αυλώνα. Μια σημαντική παράδοση υλικού έγινε τον Δεκέμβριο και μια άλλη νωρίτερα αυτή την εβδομάδα. Τελευταία δράση της τάσης, μια εκδήλωση μνήμης και τιμής για 4 συντρόφους που χάσαμε πρόσφατα, τον Νίκο Αναγνώστου, τον Γιάννη Παραλά, τον Παναγιώτη Παπαγεωργίου και τον Γιάννη Ιορδάνη. Με μεγάλη χαρά καλωσορίζουμε απόψε κοντά μας την Τιτίκα Δημητρούλια, καθηγήτρια θεωρίας και πράξης της μετάφρασης στο Τμήμα Θεατρικών Σπουδών του Πανεπιστημίου της Αθήνας, και τον Νίκο Ξηδάκη, δημοσιογράφο, πρώην αναπληρωτή στην εκδήλωση παρευρίσκεται ο πρώην βουλευτής και πρώην πρόεδρος της Βουλής Νίκος Βούτσης. Συμμετέχουν επίσης η μουσική Σοφία Γιαννίτσιου Παπαευαγγέλου και ο Στέφανος Καλτσής, που θα ερμηνεύσουν αγαπημένα τραγούδια σε στίχους του ποιητή. Εκ μέρους της Εποχής, της εφημερίδας, θα σας πει 2 λόγια ο Παύλος ο Κλαβιανός. Εμείς να ευχαριστήσουμε τη στάση του Καλαμάκι που μας έκαμε συνδιοργανωτές χωρίς να δουλέψουμε πολύ. Πρώτο. Και να πούμε ότι όλο διευρύνει τον κύκλο των εκδηλώσεών της και αποκτάει και ευρύτερο κοινό. Είναι πάρα πολύ καλό στην εποχή που ζούμε να υπάρχουν τέτοιες στέγες για τον πολιτισμό και να τις παρακολουθεί ο κόσμος. Όταν σκεφτήκαμε για το ημερολόγιο, ήταν στην αρχή φοβηθήκαμε πώς θα αποδώσουμε αυτή την ιδέα που είχαμε το ημερολόγιό μας για τα 100 χρόνια από τη γέννηση του Αναγνωστάκη, και μια προσπάθεια που κάναμε στην αρχή με ζωγράφους δεν απέδωσε, αλλά απέδωσε όμως από σκητσογράφους που αφιλοκερδώς μας προσφέρανε τη δουλειά τους, τη δημιουργία τους για να βγει αυτό το ημερολόγιο, το οποίο μας βοήθησε και ο τυπογράφος έκανε πολύ καλή δουλειά και νομίζω ότι αισθητικά ανταποκριθήκαμε σε μια προσωπικότητα που θέλαμε, όπως είχε το διαισθητικό και λεπτό του στίχο, να είναι και η δική μας έκδοση αντίστοιχη. Έχουμε τη Δευτέρα οργανώσει μια εκδήλωση επίσης στο Ρέθυμνο, που είναι η καταγωγή του ποιητή.
Επίσης θα οργανώσουμε και μία εκδήλωση που πιστεύουμε να είναι κάπως μεγάλη στη Θεσσαλονίκη, αργότερα. Και λίγα κάνουμε εμείς, όμως από τους φίλους του ενός ομίλου που ενδιαφέρεται για την ποίηση του Αναγνωστάκη, έχουμε ένα ρεπορτάζ, θα λέγαμε Νίκο, ότι θα κάνουν πολλές εκδηλώσεις ανά την Ελλάδα. Και αυτό είναι καλό, διότι ο Αναγνωστάκης ως ποιητής εγώ να πω τη δική μου περίπτωση, πάνω χάρη, ως νεαρός τον ήξερα, λίγο, πολύ. Μετά στην περίοδο της δικτατορίας έπαιξε αυτόν τον ρόλο, ας πούμε, για να οργανωθεί η κουλτούρα και η τέχνη εναντίον της δικτατορίας, που έπεισε και τους ομότεχνούς του ότι δεν είναι η σιωπή, είναι ο λόγος. Ήταν για μας και μία διαπαιδαγώγηση, ας πούμε. Μετά το γνωρίσαμε εγώ και πολιτικά. Είμαστε στο ίδιο όργανο ενός μικρού κόμματος, του Αττικικού Εσωτερικού. Τον θυμάμαι λοιπόν και από την πολιτική. Και μετά βέβαια το γνώρισα πιο πολύ με την ποιήση όταν τη διαβάζαμε περισσότερο. Ευχαριστούμε λοιπόν τώρα και τους έγκριτους ομιλητές μας και τους καλλιτέχνες. Σαν εισαγωγή λοιπόν, ένα ποίημα του Μανώλη Αναγνωστάκη, μιλώ. Μιλώ για τα τελευταία σαλπίσματα των νικημένων στρατιωτών, για τα τελευταία κουρέλια από τα γιορτινά μας φορέματα, για τα παιδιά μας που πουλάνε τσιγάρα στους διαβάτες. Μιλώ για τα λουλούδια που μαραθήκανε στους τάφους και τα σαπίζει η βροχή. Για τα σπίτια που χάσκουνε δίχως παράθυρα, σαν κρανία ξεδοντιασμένα. Για τα κορίτσια που ζητιανεύουνε, δείχνοντας στα στήθια τις πληγές τους. Μιλώ για τις ξυπόλυτες μάνες που σέρνονται στα χαλάσματα. Για τις φλεγόμενες πόλεις, τα σοριασμένα κουφάρια στους δρόμους, τους μαστροπούς ποιητές που τρέμουνε τις νύχτες στα κατόφλια. Μιλώ για τις ατέλειωτες νύχτες, όταν το φως λιγοστεύει τα ξημερώματα. Για τα φορτωμένα καμιόνια και τους βηματισμούς, στις υγρές πλάκες, για τα προάβλια των φυλακών και για το δάκρυ των μελοθανάτων. Μα πιο πολύ μιλώ για τους ψαράδες που αφήσανε τα δίχτυα τους και πήρανε τα βήματά του. Και όταν αυτός κουράστηκε, αυτοί δεν ξαποστάσαν. Και όταν αυτός τους πρόδωσε, αυτοί δεν αρνηθήκαν. Και όταν αυτός δοξάστηκε, αυτοί στρέψαν τα μάτια. Και οι σύντροφοι τους φτύνανε και τους σταυρώνανε. Και αυτοί, γαλήνιοι, το δρόμο παίρνουνε, πάκρη δεν έχει, χωρίς το βλέμμα τους να σκοτεινιάσει ή να λυγίσει. Όρθιοι και μόνοι, μες στη φοβερή ερημία του πλήθους. Ο λόγος στον Νίκο του Τζεδάκη. Καλησπέρα σας. Είναι πάντα ωραίο να βρισκόμαστε στον Άλυμο, στο Καλαμάκι, ανάμεσα σε πολλούς φίλους και ανθρώπους με υψηλό γούστο και υψηλές απαιτήσεις από τις βραδιές που κάνουμε. Είναι νομίζω η τέταρτη φορά που συμμετέχω σε εκδήλωση της Στάσης και με παλιότερο όνομα πριν τη Στάση. Και εδώ έχουμε κάνει κάτι. Εν πάση περιπτώσει, και εγώ και η Τιτίκα είμαστε της εποχής, αλλά ο ιδρυτής και ηγέτης είναι ο Παύλος, οπότε η Στάση και η εποχή έχουν πολλές εφαπτώμενες και τομές και πολλά κοινά πρόσωπα και πολλά βιώματα και πολλές γνωριμίες μεταξύ μας.
Για τα δύο λόγια που θέλω να πω για τον Αναγνωστάκη θα ξεκινήσω με μια προσωπική εμπειρία. Πώς τον γνώρισα στις 11 Οκτωβρίου του 1983. Ήμουν φοιτητής, είχαμε διαβάσει τον Αναγνωστάκη σε μια άθλια έκδοση, να είσαι και αυτή που είχε η Τιτίκα Δημητρούλια, την έκδοση της Πλιάδος, σε ένα χασαπόχαρτο με ένα χαρτόνι για εξώφυλλο, κυκλοφορούσε από χέρι σε χέρι. Και ένας συμφοιτητής, ο μπαμπάς του ήταν έμπορος ακτινολογικών μηχανημάτων και ειδών, είχε πελάτη τον κύριο Μανώλη, ο οποίος είχε ιατρείο στο Νέο Ηράκλειο. Και μέσω αυτού κλείστηκε ραντεβού να πάμε να συναντήσουμε τον ποιητή. Και ο ποιητής φυσικά μας δέχτηκε. Αυτός ήταν ο Μανώλης Αναγνωστάκης. 3 ήμασταν, 3 παιδαρέλια, που θέλανε να γνωρίσουν τον ποιητή στο ιατρείο του. Και μας έκλεισε ραντεβού και πήγαμε ένα απόγευμα. Μας κάθισε στο σαλόνι, άκουσε τις ερωτήσεις μας, απάντησε σε όλες με μεγάλη ευγένεια και με μεγάλη υπομονή και καταδεικτικότητα. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι λέγαμε, είχα γοητευτεί τόσο πολύ. Ήταν μια από τις περιπτώσεις που ο άνθρωπος δεν διαψεύδει την εικόνα, το είδωλο που έχεις με τον καλλιτέχνη. Σε άλλες περιπτώσεις είχα μικρές απογοητεύσεις από τον Μανώλη τον Αναγνωστάκη, όπως και κάποιους άλλους. Ο άνθρωπος ήταν πιο λαμπερός ακόμη και από τα ποίηματά του. Τόσο ζεστός και τόσο ανοιχτός. Και μία εικόνα που μου έκανε εντύπωση και δεν την ξεχνώ ποτέ, πανύψηλος, καθόταν σε μια μεγάλη πέτσινη πολυθρόνα, είχε κάτι δερμάτινες πολυθρόνες της παλιοκαιρίσιες στο σαλόνι του. Είχε κάτι ωραίες παλιοκαιρίσιες πολυθρόνες στο σαλόνι του δερμάτινες. Καθόταν λοιπόν σε μία από αυτή, καπνίζαμε όλοι, κάπνιζε αριμανίως ο Αναγνωστάκης, και πολύ χαριτωμένα και ανέμελα πετούσε τη στάχτη παραδίπλα. Δεν είχε ούτε τασάκι ούτε τίποτα. Αυτό με εντυπωσίασε γιατί ήταν ένας σοβαρός άνθρωπος με γραβάτα, ποιητής, φτασμένος, και ήταν και ταυτόχρονα ένας άνθρωπος, ένας μποέμ, μια καλλιτεχνική φύση. Χρόνια πολλά αργότερα μπόρεσα να δέσω σιγά σιγά αυτή την εικόνα του ζεστού και χαριτωμένου ανθρώπου με αυτό που έβγαζε ως δημόσιος διανοούμενος, ως ένας άνθρωπος με δημόσια στάση, με δημόσιο ήθος, με τη συμπεριφορά του όλη στο δημόσιο χώρο. Γιατί μας απασχολεί ο Μανώλης Αναγνωστάκης 100 χρόνια από το θάνατό του, από τη γέννησή του, το 2005 ή 2008, το 5. Δεν είναι μόνο η ποίησή του. Δεν έχει γράψει πολλά. Αυτό το βιβλίο είναι όλο και όλο. Το 1971 εξέδωσε τη συγκεντρωτική και δεν ξανάγραψε ποίηματα, παρά κάποια κριτικά πεζά και κάποια σπαράγματα και μια μεγάλη καλλιτεχνική χειρονομία, μια μπλόφα, ένα μικρό σκάνδαλο καλλιτεχνικό που το έφτιαξε χρόνια μετά. Θα το πω και εγώ, θα το πει και η Τιτίκα. Αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει μείνει από τον Μανώλη Αναγνωστάκη είναι συνολικά η στάση του. Ο οργανικός διανοούμενος Μανώλης Αναγνωστάκης, ένας άνθρωπος που είναι ποιητής με στέρεη καλλιτεχνική συνείδηση, με καλλιτεχνική αυτονομία, αλλά ταυτόχρονα ένας άνθρωπος που είναι πολίτης, είναι μαχόμενος, υπήρξε διωκόμενος, υπήρξε καταδικασμένος σε θάνατο σε ηλικία νεαρά φοιτητής το 1947, υπήρξε μέλος της ΕΠΟΝ, ηγετικός στελέχος στη Θεσσαλονίκη, διωγμένος από τους καταδιωκόμενους, όλη η ΕΠΟΝ καταδιώκεται από τους Γερμανούς στην κατοχή, καταδιωκόμενος μετά και το 1943 δικάστηκε και το 1946, το 1947. Το 1946 δεν είχε διαγραφεί από το Κομμουνιστικό Κόμμα, διότι ήταν απίθαρχος, τροτσκιστής και πεσημιστής. Όταν δικάστηκε ως κομμουνιστής, ο ίδιος δεν είπε ότι ήταν διαγραμμένος από το κόμμα. Συνέχισε την πολιτική του πορεία, την προσωπική του πορεία, συγκρότησε μια επαγγελματική καριέρα ως γιατρός, ήρθε στην Αθήνα, έκανε την ειδικότητά του, πήγε στο εξωτερικό, ξαναήρθε.
έφτιαξε μια ζωή στην Θεσσαλονίκη και κατόπιν περίπου τα χρόνια της δικτατορίας, δεκαετία του 60, κατέβηκε στην Αθήνα. Γιατί μας απασχολεί λοιπόν? Γιατί είναι η εικόνα ενός ανθρώπου που ενώ ταυτόχρονα έμεινε όρθιος, έμεινε απροσκυνήτος, αλλά κουβαλάει μέσα στα λόγια του, μέσα στην ποίησή του και σε αυτά που είπε αργότερα, μια πικρή επίγνωση του τι συνέβη τους χρόνους τους δύσκολους. Και ταυτόχρονα με μια γενεοδορία για πολλά πράγματα και με μια ευρυχωρία ψυχής να μπορεί να χωρέσει τον καινούριο καιρό, τον καινούριο κόσμο και τους νέους ανθρώπους. Είναι λοιπόν από αυτή την άποψη ένα εμβληματικό πρόσωπο για την μεγάλη, την ψυχική αριστερά, ανανεωτική ή διαρκώς ανανεούμενη, ένα εμβληματικό πρόσωπο για την αντισταλινική αριστερά, τη μη δογματική αριστερά και ένα εμβληματικό πρόσωπο για την αριστερά που αμφιβάλλει. Δεν έχει τις σιδερένιες βεβαιότητες πλην μίας, ότι αξίζει να μάχεσαι για τη δικαιοσύνη, για την ελευθερία, για την αξιοπρέπεια, για την ισότητα. Χαρακτηριστικά, λέει ο Μανώλης Αναγνωστάκης, ότι μετά την διάσπαση του ΚΚΕ το 1968, όταν για τον ίδιο ήταν αυτονόητο ότι θα πήγαινε με τους ανανεωτές, με χαριτωμένο τρόπο είπε ότι σε αυτούς που με καλοδέχτηκαν τότε αναγνώρισα τα πρόσωπα, μερικά από τα πρόσωπα αυτών που με διέγραψαν το 1946. Τους κύκλους που κάνει η ιστορία και τους κύκλους που κάνουν οι άνθρωποι και πώς αλλάζουν στον χρόνο. Γιατί μας απασχολεί λοιπόν ο Μανώλης Αναγνωστάκης? Ήδη υπενήσωμε, κατά τη δική μου ματιά, μας απασχολεί όλο και περισσότερο, όχι μόνο για το συμπαγές του έργου του, για την ποιητική του φωνή, αλλά και για την αντισυμβατική του συμπεριφορά. Για τον αισθητή που είχε μέσα του αυτός ο πολιτικός αγωνιστής, ο νεαρός που καταδικάστηκε σε θάνατο, και για ένα σκανταλιάρικο παιδί, έναν ανυπότακτο έφηβο που είχε μέσα του και δεν τον έκρυβε, τον άφηνε να φανερώνεται και φανέρωσε αυτούς τους εαυτούς με παρησία και με θάρρος σε μεγάλη ηλικία, σε προχωρημένη ηλικία, δείχνοντας πρώτον τις αισθητικές του καταβολές και τις προτιμήσεις του με τις δύο πολύ ωραίες και πολύ σημαντικές ανθολογίες που συνέταξε στην δεκαετία του 80, 87 με 90 περίπου, για την ελληνική πεζογραφία των πιο άγνωστων πεζογράφων του 20ου αιώνα και μια ποιητική ανθολογία, τη χαμηλή φωνή, με τους ελάσσονες, όπως τους έλεγε ποιητές, χωρίς να αναγνωρίζει τη διάκριση ελασσόνων και μιζώνων, για τους ποιητές κυρίως του Μεσοπολέμου. Αλλά κυρίως με την παιγνιώδη περσόνα που επινόησε για τον εαυτό του, το Μανούσο Φάση, και επιδόθηκε στη σάτυρα και την καταράκωση κάθε σοβαροφάνειας και για τον λογοτεχνικό κόσμο και για τους κανόνες και για την όλη τη σοβαροφάνεια που ήταν και στην αριστερά. Και ήταν ένα στοιχείο που το έχει πει και σε ένα βιβλίο που κυκλοφόρησε, ουσιαστικά ένας μαγνητοφωνημένος μονόλογος. Λέει, είμαι αριστερόχερ ουσιαστικά. Επιγράφεται ένα μικρό βιβλιαράκι που είναι μια δική του εξομολόγηση για τη ζωή του, για τις σκέψεις του, για τις προτιμήσεις του. Εκεί λέει ότι σε κρίσιμα χρόνια, ιδιαίτερα μετά την δεκαετία του 60 που ήλπισε ο ελληνικός λαός σε μια αλλαγή και γνώρισε η Ελλάδα μια πολιτισμική άνοιξη, η χαμένη άνοιξη της δεκαετίας του 60, εκεί παρατηρεί ο Μανώλης Αναγνωστάκης ότι η αριστερά πολιτισμικά και πολιτιστικά ήταν καθυστερημένη, ήταν καθυλωμένη στα χρόνια της κατοχής και της αντίστασης. Δεν είχε αφουγκραστεί την εποχή, τον καιρό, τις εξελίξεις, το τι γραφόταν, το τι ακουγόταν στη μουσική, το τι πεζόταν στο θέατρο, το τι συνέβαινε στον κινηματογράφο. Και ήταν καθήκον μας να φέρουμε
την αριστερά σε αυτόν τον κόσμο. Και με έναν παράξενο τρόπο, κατά έναν παράδοξο τρόπο, και το επισημαίνει πολύ εύστοχα και δεικτικά ο Αναγνωστάκης, λέει ότι τα βιβλία που απογορευόντουσαν να μιλάμε ή φοβόντουσαν κάποιοι να τα εκδώσουν πριν τη Χούντα, εκδίδονταν επί δικτατορίας, διότι τη δικτατορία δεν την ένοιαζε, δεν φοβόταν τα βιβλία και ούτε και τα καταλάβαινε. Γιατί μας απασχολεί, ας πούμε, ότι απαντούμε διαρκώς αυτό το ερώτημα. Γιατί ενώ δεν έχει μεγάλο σε όγκο έργο, πολλοί από τους στίχους του Αναγνωστάκη έχουν περάσει στην καθημερινή ομιλία. Τουλάχιστον στην καθημερινή ομιλία ανθρώπων που έχουν μια υποψία διαβάσματος και έχουν και ένα προοδευτικό φρόνημα. Σπάνια σε έναν ποιητή συμβαίνει αυτό, αν δεν έχει μελοποιηθεί και αν δεν είναι από τους εθνικούς ποιητές που διδάσκονται από τις πρώτες τάξεις του Δημοτικού μέχρι το τέλος του Λυκείου. Είναι συνήθως 2 σπαράγματα από τον Καβάφη, 3 στίχοι από το Σεφέρι, τα οποία τα παίρνουν και οι δημοσιογράφοι και βγάζουν πολύ εύκολα τους τίτλους τους και δείχνουν και κάτι. Ο Αναγνωστάκης δεν ήταν παλιότερα στην διδακτέα ύλη. Η Τιτίκα, που ξέρει πολύ καλά τη διδακτέα ύλη, μου λέει ότι έχουν βάλει 1 ή 2 ποίηματα τα τελευταία 15-20 χρόνια. Αλλά και αυτό δεν είναι αρκετό. Δεν νομίζω ότι επειδή άκουσαν κάποιοι Έλληνες, κάποια παιδιά, ένα ποίημα του Αναγνωστάκη, διαδόθηκαν κάποιοι στίχοι. Νομίζω περισσότερο είναι για κάποιους άλλους λόγους, γιατί ψάχνουμε από την ποίηση να εξορίξουμε μερικά μεταλλεύματα και να τα φέρουμε στην καθημερινή ζωή, και είναι και σε έναν ορίζοντα κάποιων ανθρώπων όπου έχουν έναν κόσμο από τον οποίο αντλούν για να τα βγάλουν πέρα στην καθημερινή ζωή. Γιατί ούτε ο Μιχάλης ο Κατσαρός διδάχτηκε στα σχολεία, τουλάχιστον τις περασμένες δεκαετίες, και όμως μερικοί από τους στίχους του είναι στα χείλη πολλών από εμάς. Ούτε ο Άρης Αλεξάνδρου διδάχτηκε, ούτε ο Βίρον Λεοντάρης διδάχτηκε. Από τον Αναγνωστάκη, λοιπόν, έτσι πρόχειρα θυμήθηκα μερικούς στίχους, από τους οποίους συχνά και σε προφορικό λόγο και σε γραπτό περνάνε. Σαν πρόκες πρέπει να καρφώνονται οι λέξεις, να μην τις παίρνει ο άνεμος. Αυτό είναι και μια δήλωση ποιητικής του Αναγνωστάκη και με παρόμοιο τρόπο ξαναλέει σε άλλο ποίημα, σαν τους γύφτους σφυροκοπάμε αδιάκοπα στο ίδιο αμμόνι. Και είναι ένα μοτίβο το οποίο το έχει και ο Άρης Αλεξάνδρου, της ίδιας γενιάς, παρόμοιων βιωμάτων, πολύ πιο τραγικό βίο, πιο μοναχικό βίο ο Άρης Αλεξάνδρου. Λέει πάλι ο Μάνωλης Αναγνωστάκης. Εκεί είναι ο τελευταίος στίχος, νομίζω, θα σας πω ακριβώς, από τον επιλόγο. Ο τελευταίος στίχος στο βιβλίο με συγκεντρωμένα όλα τα ποίηματά του είναι «Έστω, ανάπηρος, δείξε τα χέρια σου, κρίνε για να κριθείς». Ή όρθιοι και μόνοι μες στη φοβερή ερημία του πλήθους, όπως τελειώνει το μιλό που διάβασε, που ακούστηκε πριν. Ή ένας πολύ γνωστός στίχος που γράφεται κιόλας, αναπαράγεται. Το θέμα είναι τώρα τι λες. Καλά φάγαμε, καλά ήπιαμε, καλά τη φέραμε τη ζωή μας ως εδώ, μικροζημιές και μικροκέρδης συμψηφίζοντας. Το θέμα είναι τώρα τι λες. Ή το κανένα στίχος σήμερα δεν κινητοποιεί τις μάζες.
Κανένα στίχος σήμερα δεν ανατρέπει καθεστώτα, μεταφέροντας, ξαναφέροντας μπροστά ένα παλιό στίχο του Τίτου Πατρίκιου. Γιατί ξεκινάει και λέει, όπως λέει και ο φίλος μου, ο Τίτος Πατρίκιος. Ένα από τα παροιμιώδη είναι ένα ποίημα που αξίζει να σου διαβάσω όλο και να σας το συνδέω σε μένα όταν πέθανε ο Ανδρέας Καραντώνης, διάσημος, επίσημος και σοβαρός συντηρητικός κριτικός λογοτεχνίας, από τους κήρυκες της εθνικής γενιάς του 30, με την οποία δεν τα είχε ιδιαιτέρως καλά Μανώλης Αναγνωστάκης, όχι ότι συγκρούτανε, αλλά πολύ συντηρητικός, πολύ δεξιός και στα τελευταία του και από τους στενότατους συνεργάτες της δικτατορίας. Ήταν στην τηλεόραση, έγραφε. Είχε ένα καλό μεροκάματο και έγραφε, ήταν και στο Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας. Ακόμη και ο Σεφέρης, τον οποίον τον λάτρευε ο Καραντώνης και τον υμνούσε, στα χρόνια της δικτατορίας τον είχε κάνει πέρα και δεν του μιλούσε. Πέθανε λοιπόν κάπου στη δεκαετία του 80 ο Ανδρέας Καραντώνης και τότε ο Μανώλης Αναγνωστάκης έγραψε ένα μικρό σημείωμα δίκη νεκρολογίας με τίτλο «Ο νεκρός, ο τεθνεός δεν δικαίωται», λέγοντας για το πόσο κάθαρμα ήταν ο Ανδρέας Καραντώνης. Αυτό το λέω γιατί χρόνια πολλά πριν είχε γράψει το περίφημο Επιτύμβιο ο Μανώλης Αναγνωστάκης, το οποίο λέει το εξής. «Πέθανες και έγινες κι εσύ ο καλός, ο λαμπρός άνθρωπος, ο οικογενειάρχης, ο πατριώτης. 36 στέφανα σε συνοδέψανε, 3 λόγια αντιπροέδρου, 7 ψηφίσματα για τις υπέροχες υπηρεσίες που προσέφερες. Άρε Λαβρέντη, εγώ που μόνο το ξέρα τι κάθαρμα ήσουνα. Τι κάλπικος παράς, μια ολόκληρη ζωή μέσα στο ψέμα. Κοιμού εν ειρήνη, δεν θα έρθω την ησυχία σου να ταράξω. Εγώ μια ολόκληρη ζωή μες στη σιωπή θα την εξαγοράσω. Πολύ ακριβά και όχι με τίμημα το θλιβερό σου το σαρκείο. Κοιμού εν ειρήνη, όσοι ήσουν πάντα στη ζωή, ο καλός, ο λαμπρός άνθρωπος, ο οικογενειάρχης, ο πατριώτης. Δεν θα είσαι ο πρώτος, ούτε και ο τελευταίος». Αυτό που έγραψε δηλαδή ο Μανώλης Αναγνωστάκης και παραλαμβάνουμε έκτοτε συχνά πυκνά, «Άρε Λαβρέντη, εγώ που μόνο το ξέρα τι κάθαρμα ήσουνα», ο ίδιος το έκανε δημόσιο λόγο. Με τον θάνατο ενός επιφανούς ανθρώπου δεν βρήκε μια καλή κουβέντα να πει, γιατί δεν υπήρχε να πεις κάτι για αυτό το κάθαρμα που ήταν ο Ανδρέας Καραντώνης. Τον Μανώλη Αναγνωστάκη πολύ τον κατατάσσουμε στην ποίηση της ήττας, στην γενιά της ήττας, τους ανθρώπους που ιτήθηκαν πολιτικά και στρατιωτικά η αριστερά και μετά ανέπτυξαν μια δική τους φωνή, μια δική τους ποιητική, μια δική τους ευαισθησία. Ο ίδιος βέβαια αρνείται ρητά και κατηγορηματικά ότι είναι ποιητής της ήττας. Ο ίδιος υποστηρίζει ότι είναι ποιητής πολιτικός και ερωτικός και τα ίδια του τα λόγια είναι τα εξής, για να μην σας το πω εγώ, να το ακούσουμε από τον ίδιο. Κατά καιρούς με έχουν χαρακτηρίσει καθαρά πολιτικό ποιητή. Προσωπικά δεν νομίζω ότι είμαι πολιτικός ποιητής. Είμαι ερωτικός και πολιτικός μαζί. Είναι η εποχή που τα συνδύαζε αυτά τα δύο. Συνδυάζονται αυτά τα δύο. Δηλαδή δεν μπορούσε να είναι κανείς ερωτικός ποιητής ξεχνώντας το πολιτικό πλαίσιο εκείνης της εποχής που ήταν φουντωμένα τα πολιτικά πάθη. Υπήρχε το πολιτικό στοιχείο μέσα, η έκφραση της πολιτικής, μέσα όμως από μια ερωτική κατάσταση. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνουμε αυτό το πράγμα εύκολα. Γι' αυτό αρνούμε όλα αυτά περί ποίησης της ήττας και τα σχετικά. Δεν είναι ποίηση της ήττας. Είναι μια αγωνία για την εποχή, ένα άγχος για την εποχή. Όταν τελείωσε η εποχή, τελείωσε και η ποίηση. Δεν μπορείς να γράφεις συνεχώς ποίηση. Δεν είμαι επαγγελματίας ποιητής. Αισθάνομαι την ποίηση σαν τρόπο έκφρασης επειδή δεν μπορούσα να εκφραστώ διαφορετικά. Δηλαδή ήταν η εποχή τόσο πιεσμένη, τόσο δύσκολη, που μόνο εκφράζοντας τον πόνο του μπορούσε κανείς να την αντέξει.
Αναγνωστάκης με αυτή τη διαφοροποίηση που κάνει για το τι είναι πολιτική ποίηση, αν είναι ο ίδιος πολιτικός, γιατί έγραψαν τότε όπως έγραψαν, ολοκληρώνει αυτόν τον κύκλο, τελειώνει ουσιαστικά το γράψιμο το 1979, το γράψιμο ποιημάτων, και είναι σαν να πηγαίνει στην σιωπή. Το τελευταίο του ποίημα, όπως σας είπα, τον στίχο, το τελευταίο, είναι το εξής. Ένα σκληρό, πικρό, αλλά και δυνατό ποίημα. Ο τίτλος του είναι «Επίλογος» και όχι αυταπάτες προπαντός. Το πολύ πολύ να τους εκλάβεις σαν δυο θαμπούς προβολής μες στην ομίχλη. Σαν ένα δελτάριο σε φίλους που λείπουν με τη μοναδική λέξη «ζω». Γιατί, όπως πολύ σωστά είπε κάποτε και ο φίλος μου ο Τίτος, κανένα στίχος σήμερα δεν κινητοποιεί τις μάζες, κανένα στίχος σήμερα δεν ανατρέπει καθεστώτα. Έστω, ανάπηρος, δείξε τα χέρια σου. Κρίνε για να κριθείς. Πέρα από τον ποιητικό σπαραγμό, εδώ βλέπουμε μια πολιτική διάθηκη. Μια πικρή επίγνωση του τι έχει συμβεί τα χρόνια που έχουν προηγηθεί, πώς η ρομαντική διάθεση με την τέχνη να αλλάξει τον κόσμο δεν είναι τόσο εφικτό αυτό το πράγμα. Είναι αυτή η διαπίστωση, αλλά είναι και η άλλη. Ότι δείξε ό,τι έχεις, έστω αυτά τα ανάπηρα χέρια, και κρίνε για να κριθείς. Δεν κατέχει κανείς μια σοφία, δεν κατέχει κανείς το προφητικό χάρισμα, δεν υπάρχει μεσιανισμός, υπάρχει διαρκής δοκιμασία. Κι όμως, παρότι ποιητικά, τυπικά ολοκληρώνεται το 1971, ο Αναγνωστάκης δεν τελειώνει φυσικά, μετατοπίζεται στην κριτική και στις ανθολογίες όπως είπαμε, και κυρίως κατά τη δική μου ματιά δεν αφήνει τον εαυτό του να γίνει ένα τοτέμ της αριστεράς, ταρυχευμένος μες στις δόξες του, ταρυχευμένος μες στην αποδοχή, μες στην αγάπη που του είχαν. Είναι ενεργός, είναι μπροστά, είναι παρόν, δεν αρνείται ποτέ να βγει μπροστά, αλλά είναι επίσης ένας άνθρωπος αντισυμβατικός, που δείχνει και τις καταγωγές του ποιητικές, που δεν είναι προφανείς, δεν επικαλείται κανέναν ηρωισμό, επικαλείται μια αισθητική καταγωγή και λατρεύει τη σάτυρα, λατρεύει το σκάνδαλο. Για την περσόνα του Μανούσου Φάση θα μας μιλήσει η Τιτίκα. Εγώ θα πω μία κουβεντούλα μόνο. Ναι, το πεις. Εγώ θα πω μόνο ότι στο Ιστερόγραφο, ένα μικρό βιβλιάριο, το οποίο βγήκε αρχικά σε μια ιδιωτική έκδοση και μετά βγήκε σε κανονικές εκδόσεις, στις αρχές της δεκαετίας του 80, το 81 νομίζω, 83. Σπαράγματα σκέψεων που δεν διεκδικούν μια ολοκληρωμένη ποιητική μορφή. Ο ίδιος επιμένει σε αυτό, ότι είναι κάποιες ιδέες που έχω, κάποιες ενθυμίσεις, μια εικόνα που μου έρχεται και μου ξανάρχεται, φωτογραφίες μετουσιωμένες με έναν λακωνικό τρόπο σε λόγο. Ένα από αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί εξηγεί γιατί το έγραψε και τι κουβαλάει μαζί του. Σε ένα από αυτά λοιπόν τα ιστερόγραφα γράφει ο Μανώλης Αναγνωστάκης. Δεν ξέρει κανείς τους ποιος ήταν ο Γιάννης ο Σαλάς.
και στο βιβλιαράκι με την εξομολογήσή του «Αριστερόχειρο είναι ουσιαστικά», λέει «Ο κόσμος δεν ξέρει ποιος είναι ο Γιάννης ο Σαλάς. Είναι μια δική μου προσωπική, όχι ανάμνηση απλώς, είναι ένα έντονο βίωμα. Βέβαια δεν μένω έκπληκτος επειδή δεν ξέρει ο κόσμος τι είναι. Θλίβομαι λίγο επειδή οι νεότεροι αρνούνται την περίπτωση του Σαλά. Ο Σαλάς είναι ο ήρωας της Μέσης Ανατολής. Είναι ο ιδρυτής της ΑΣΟ, της Αντιφασιστικής Στρατιωτικής Οργάνωσης. Είναι ο ήρωας του Τσίρκα, στην Αριάγνη, σε κυβέρνητες πολιτείες. Είναι ο Φάνης. Όταν διάβασα το βιβλίο αυτό, πετάχτηκα, τηλεφώνησα στον Τσίρκα και του λέω «Αυτός είναι ο Γιάννης ο Σαλάς». «Ναι», μου λέει, «είναι. Αλλά όλοι δεν είναι τα πρόσωπα αυτά που περιγράφονται μέσα, είναι διάφορα. Πρόσωπα διαφόρων. Αλλά αυτός, ναι, είναι ο Γιάννης ο Σαλάς». Τον Σαλά δεν τον γνώρισα προσωπικά. Έκαναν αντάρτικο στη Σάμο. Δεν υπήρχε θέμα να γίνει αντάρτικο στη Σάμο. Και όμως έκαναν. Κράτησαν τον Σαλά, ηγήθηκε του αντάρτικου, τον σκότωσαν και τον τραβούσαν μετά στις δρόδες ενός αυτοκινήτου, στους δρόμους της πόλης. Εγώ έμαθα για τον Σαλά 1 χρόνο μετά το θάνατό του, από κάτι ικαριώτες εξόριστους, οι οποίοι τραγουδούσαν τραγούδια του Σαλά. Δηλαδή, ο Σαλάς πέρασε αμέσως στο δημοτικό τραγούδι. Φοβερό πράγμα. Μέσα σε 1 χρόνο πέρασε στο δημοτικό τραγούδι. Ήταν κάτι συγκινητικό. Το 48-49 αυτό. Δεν το ήξερε κανείς αυτό. Αυτό είναι τελείως προσωπικό. Με αυτή την εξήγηση και την προέκταση που κάνει ο Μανώλης Αναγνωστάκης για ένα σπάραγμα, μια φράση, δείχνει πολλά για το πώς λειτουργεί ο ίδιος σαν ποιητής, σαν δημόσιος άνθρωπος, σαν άνθρωπος που ενώνει την μνήμη, το βίωμα, το υπαρξιακό βίωμα με την ποιητική έκφραση αλλά και με τη δημόσια έκφραση, και νομίζω ότι είναι γι' αυτό το λόγο μας αφορά και γι' αυτό μιλάμε απόψε γι' αυτό. Για τέλος θα κρατήσω ένα ποίημα του Μανώλη Αναγνωστάκη που το έχει γράψει με την περσόνα Μανούσος Φάσης. Ήταν μια τεράστια λογοτεχνική φάρσα, ένα σκάνδαλο που σκάρωσε στα μέσα της δεκαετίας του 80, από το 86 έως το 87-88, όταν εμφανίστηκε μια ποιητική συλλογή ενός Μανούσου Φάση και λίγο αργότερα ένα βιβλίο του Μανώλη Αναγνωστάκη, μια μελέτη για τον άγνωστο ποιητή Μανούσο Φάση και τα ποίηματά του. Ένα πρόσωπο το οποίο είναι σαν ένα κατοπτρικό πρόσωπο για τον Μανώλη Αναγνωστάκη, δεν είναι ο σοβαρός. Είναι μια αντίθετη προσωπικότητα ή μια κατοπτρική προσωπικότητα ή και όλα μαζί. Και τον βάζει και να μιλά και να γράφει, τον Μανούσο Φάση ο Αναγνωστάκης, όπως δεν θα έγραφε και δεν θα μιλούσε ποτέ ο δαφνοστεφής και βραβευμένος από την Ακαδημία και παρασημοφορημένος από την Προεδρία της Δημοκρατίας ποιητής Μανώλης Αναγνωστάκης. Αλλά σαν σκανταλιάρικο παιδί, σαν ένας έφηβος ατίθασος, σκαρώνει αυτό το λογοτεχνικό σκάνδαλο που νομίζω ότι είναι και μια από τις μεγάλες του και ποιητικές και πολιτικές πράξεις. Να μην παίρνουμε εντελώς τα σοβαρά τους εαυτούς μας, να μην αφήνουμε την σοβαροφάνεια και τη θεσμικότητα τη λεγόμενη να κατακλείζει τα πάντα και να μην αφήνει το περιθώριο για την ανατροπή τους, για την αμφιβολία τους ή ακόμη και για την καταϊρώνευσή τους. Μια πλαστή ετεροπρασωπία έχει αποκαλέσει αυτή την περίπτωση η Άντια Ιφρατζή.
Μακαρίτησα και η Άντια, ή μια ετερονυμία. Ένα από τα ποίηματα του Μανούσου Φάση, σε μια τριλογία που την έλεγε Ερωτική Τρίλιζα, ήταν αφιερωμένα 3 ποίηματα, ένα στην Ρίγισσα, του Ρίγα Φεραίου, ένα στην Κνήτισσα και ένα στην Τούλα της PPCP. Είναι μέσα δεκαετίας του 80 που τα γράφει αυτά. Οι κομματικές νεολαίες τότε είχαν ακόμη μια κάποια έγκλη και αυτά τα οποία γράφει ήταν τότε, δεν τα γράφανε ούτε οι φοιτητές μεταξύ τους. Γι' αυτό έγιναν και εξαιρετικά δημοφιλή, κυκλοφορούσαν σε φωτοτυπίες μέχρι που βγήκαν σε βιβλίο. Θα σας διαβάσω την μπαλάντα της Ασπασίας, της σεμνής κόρης του Ρίγα Φεραίου. Αντίκρισα μια ρίγισσα και από τον πόθο ρίγισσα. Απάνω σε μια σκαλωσιά την είδα και κουκάλωσα. Έγραφε συνθήματα, το επέσατε θύματα και άλλα αντιφασιστικά και τότε προφασίστηκα πως θέλω το πινέλον της να πάω κι εγώ εθελοντής, να γράψουμε κοντά κοντά. Με σέρνει κοντά κοντά. Ύστερα κατεβήκαμε και πήγαμε στο Ίκα με τα πόδια και τα είπαμε για την Εδά και το Παμέ. Και εγώ της είπα, «Ω Άσπαση, μίλα για τη διάσπαση, μίλα μου για το κόμμα μας, μα μην το μάθει η μαμά σου». Πολιτική και λίγο σεξ μας διαχωρίζουν από το εξ. Όχι μόνο ολοκαύτωμα, χρειάζεται και απάφτωμα. Μετά πήγαμε, ήσαμε το πάρκο και χωρίσαμε, γιατί είχε και διασχολικό και ήταν λίγο σόλικο. Να μας εβλέπανε μαζί, γιατί είναι η κοινωνία χαζή και έχει κατάλοιπα να ζει. Δίκαιο είχε ο Ρίτσος και ο Ναζίμ, σε αυτή τη ζήση την πεζή, να ζει κανείς ή να μη ζει. Και αμέσως μετά είναι η μπαλάντα της Στασίας της Αρχοντοκνήτισσας. Αυτό ήταν το πρώτο που κυκλοφόρησε και ήταν το μεγάλο σουξέ μεταξύ των αντικνητών, του αντικνέμετόπου της δεκαετίας του 80. Ήταν πάρα πολύ κακοί οι κνήτες της δεκαετίας του 80. Ήταν τα κνάτ. Εντάξει, τι κάνουμε να κάνουμε, έτσι ήταν. Όλοι αυτοί τώρα που είναι στο Μέγαρο Μαξίμου και οι Μεγαλόσχημοι ήταν στο χημείο και μας δέρνανε. Μπορεί να είναι και κανείς εδώ. Δεν είναι. Το έχω τσεκάρει. Η μπαλάντα της Στασίας, της Αρχοντοκνήτισσας λοιπόν. Ήταν οι μέρες εκείνες που λυσάγαν οι μπασκίνες και σου ερχότανε ναυτία όταν περνούσες στα χαυτία. Και εσύ, κρατώντας τον οδηγητή, διάβηκες από μπρος μου, λουσμένοι αρώματα κωτή στην πόχα του υποκόσμου. Φώναζαν 1-2 χ στα προποπρακτορία, μα πέρναγες αγέροχη, κνηταρχοντοκυρία. Κανείς δεν αγόραζε, δεν δίναν σημασία. Ήρθε και σε έπιασα γκαζέ και σου είπα, έλα τασία. Πούλησες 10 σήμερα, νομίζω πια πως φτάνει. Αρχόντισά μου και κερά, μάζεψε τα μανιμάνι. Πάμε τα δυο μας, κορακόρ. Να κάνουμε επανάσταση. Να σπάσουμε όλα τα ρεκόρ, Χριστούγεννα και Ανάσταση. Κι αν είσαι του δογματικού, σκασίλα μου μεγάλη. Πάμε από η Ρόδο του Αττικού, να βγούμε προς Εκάλη. Κνήτησα, αρχοντοκνήτησα, παλαιοημερολογήτησα. Να γίνουμε ένα εγώ και εσύ, δόγμα και ανανέωση. Θα το πατήσω το πεντάλ μέχρι 90 και 100. Διάβαζε εσύ τον Ρόζενταλ, για μένα η λίρα 100. Πάμε σε ένα κρυφό κουτούκι, να φάμε πίτσα ή πενιρλί, να μου κάνεις λούκι-λούκι, να σου δείξω ένα λιλί. Θα κάνεις... Ουσιαστικό. Με το τέλος. Θα κάνεις σου, θα κάνω μου και ό,τι άλλο θες ακόμα και απά στην ώρα του χαμού θα σου φωνάξω, ένα είναι το κόμμα. Η Τιτίκα έχει διαλέξει έναν και μου το κάνει δώρο να το διαβάσω εγώ. Γιατί λατρεύω το Μανούσο Φάση. Λέγεται Φέμινα Ετέρνα, η αιωνία γηνή.
Εγώ αγαπούσα πάντα την Ελένη, όμως αυτή δεν μου έκανε τη χάρη. Δεν αγαπούσε εμένα, αλλά τον Λένιν και μου σκίσε όλα τα βιβλία του Μπουχάριν. Καυγάδες όλη νύχτα για το κόμμα, για τον Στάλιν, τον Τρότσκι, τον Γκράμψη. Α, δεν μπορούσε να τραβήξει πολύ ακόμα, του ερωτά μας ήταν προφανής η κάμψη. Εγώ να θέλω σεξ και να το κάνει λες από υποχρέωση σαν κότα, να βιάζεται να σηκωθεί από το τιβάνι, να ξαναπιάσει το πρόγραμμα του κότα. Δεν ήθελε παιδιά και μπέιμπιλίνο, μάθαινε ρωσικά μεταμανίας. Μου είχε κρεμάσει και στον τοίχο το Κρεμλίνο και έβριζε το καθεστώς της Ρουμανίας. Παιδιά, μακριά από γυναίκα οργανωμένη, αντί για έρωτες σας περιμένουν τάφη. Εκεί που λες πως την κρατάς γερά δεμένη, έρχεται και στην παίρνει ένας Καντάφη. Αυτά τώρα είναι λίγο... έχουν μια αρχαιολογική αξία, αλλά την εποχή που γράφτηκαν ζωγράφιζαν μια ολόκληρη εποχή της ψευδαισθήσης. Πρόσφατα στην Ταινιοθήκη της Ελλάδος δείξανε σε καταπληκτικές ψηφιακές κόπιες 3 ταινίες της Φρίντας Λιάπα. Μία από αυτές τις ταινίες, που πρωταγωνιστεί όλο το ελεύθερο θέατρο, κάνει περάσματα, δείχνει την ιστορία μιας δημοσιογράφου που είναι πολύ αριστερή και του φίλου της, του αγοριού της, που είναι ένας ζωγράφος, ένας λογοτέχνης που δεν μπορεί να γράψει γιατί δεν κρίνει ότι μπορούν να καταλάβουν αυτό που θέλει να πει. Δείχνει όλη την ψευδαίσθηση της πρώτης μεταπολίτευσης. Ένας αριστερός παράδεισος, μια αριστερή Εδέμ. Ο Μανώλης Αναγνωστάκης το βλέπει και πολύ χαριτωμένα το τοποθετεί εκεί που είναι. Σε τι βοηθά λοιπόν. Σε τι βοηθά λοιπόν η ποίηση. Αυτή εδώ η ποίηση, λέω. Στα υψηλά σου ιδανικά, στη συνείδηση του χρέους, στο μεγάλο πέρασμα από τον καταναγκασμό στις συνθήκες της ελευθερίας. Σε τι βοηθά λοιπόν η ποίηση. Αυτό έστω που εγώ ποίηση ονομάζω. Ας ζήσουμε λοιπόν και με αυτά ή μόνο με αυτά. Καλησπέρα. Σήμερα θα ερμηνεύσουμε 5 τραγούδια σε στίχους Μανώλη Αναγνωστάκη και μελοποίηση του Μίκη Θεοδωράκη και του Δημήτρη Παπαδημητρίου. Ξεκινάμε με το Δρόμοι Παλιοί, που το ξέρετε όλοι. Εννοείται, μπορείτε να συμμετάσχετε. Ad
παρουσία μου βρίσκω σε κάθε γωνιά. Επανερχόμαστε. Θα μου δώσετε ένα δευτερόλεπτο. Το πεντάλεπτο που δουλεύει επιτέλους. Τέλεια. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι ονομάζεται «Χαρά, χαρά». Τραγούδια στη ρευτό
στην αγωνία. Σοφία Γιαννίτσου Παπαδαγγέλου, τον Στέφανο Καλτσή, τους υπέροχους μουσικούς μας,
Ευχαριστούμε όλους εσάς που ήσασταν εδώ απόψε. Δεν ξέρω αν θα ήθελε κάποιος από το κοινό να πει κάτι, να ρωτήσει κάτι. Κάποιος? Βεβαίως. Αναφερθήκατε και αυτό παρόξυνε το μυαλό μου για να κάνω την ερώτηση. Ξέρετε πολύ καλά ότι το 1964 ή 1965, δεν θυμάμαι ακριβώς, στην επιθεώρηση τέχνης δημοσιεύτηκε το άρθρο του Βύρωνα του Λεοντάρη για την ποίηση της Ήττας. Νεαρός το διάβασα. Σε ένα-δύο τέχη απάντησε ο Τάσος ο Γουρνάς, η ποίηση της Ήττας, σε εισαγωγικά δεν το δεχότανε, και η Ήττα της κριτικής. Μετά κατάλαβα ότι ήταν κατ' εντολή του κόμματος, του Αρχέρη ή όποιου άλλου. Εκεί λοιπόν ο Λεοντάρης προσδιορίζε ότι η ποίηση και του Αναγνωστάκη και κάποιον άλλον ήταν η ποίηση της Ήττας για τους γνωστούς λόγους. Αργότερα ο Μανώλης ο Αναγνωστάκης, έχω διαβάσει ότι αρνείται, άλλωστε το λέει, δεν παραδέχτηκα την Ήττα. Αργότερα υπόθηκε ότι ο Αναγνωστάκης δεν είναι ποιητής της Ήττας, αλλά είναι ποιητής της διάψευσης. Επειδή πολλά χρόνια, ας πω έτσι, κάποιες δεκαετίες, δεν μπορώ και δεν προλαβαίνω να τα παρακολουθώ. Σήμερα στην κριτική υπάρχει θέμα για την ποίηση της Ήττας του Αναγνωστάκη ή κάποιον άλλον, ή έχει φύγει πια από το προσκήνιο αυτή η θέση και άποψη? Ευχαριστώ. Κοιτάξτε να δείτε, ακόμη και στα εγχειρίδια, τα προπτυχιακά για παράδειγμα, γίνεται λόγο. Ορίστε. Γίνεται κανονικά. Ναι, συγγνώμη. Λοιπόν, γίνεται ακόμη κανονικά λόγος και πέφτει και θέμα στις εξετάσεις για την ποίηση της Ήττας. Πάρα πολλές φορές όμως κάτι το οποίο μπορεί να φαίνεται ακριβές σε μια δεδομένη χρονική συγκυρία, μπορεί πραγματικά να χρειάζεται αναθεώρηση. Συζήτηση υπάρχει. Δηλαδή υπάρχει ακόμα συζήτηση για το αν είναι σωστό ή δεν είναι σωστό, αν θα έπρεπε να λέγονται αλλιώς, όλα αυτά που είπατε. Από την άλλη πλευρά όμως, επειδή τα σχήματα βολεύουν και την κριτική και τους πανεπιστημιακούς, στους οποίους συγκαταλέγομαι, δεν βγάζω απ' έξω τον εαυτό μου, είναι πολύ βολικό αυτό το σχήμα της Ήττας και συνεχίζει να χρησιμοποιείται. Θα χρειαζόταν νέες επεξεργασίες, οι οποίες θα έπρεπε να δουλέψουν ερευνητικά σε μια κατεύθυνση ad hoc. Δηλαδή είναι ίδιος ο Αναγνωστάκης, ο Θασίτης και ο Τίτος Πατρίκιος. Όχι, δεν είναι. Δηλαδή και με αυτή τη λογική, και το λέει και ο Αναγνωστάκης, όσο πάμε από το γενικό στο ειδικό, τόσο κάνουμε λάθος, δηλαδή στη γενίκευση. Αλλά ακόμα και σήμερα είναι, παρότι όλοι λένε ότι ο Αναγνωστάκης δεν το δεχόταν και έλεγε τι Ήττα και τι όλα αυτά, χρησιμοποιείται ευρύτατα ως κατηγορία. Λυπάμαι που το λέω. Ως αναλυτική κατηγορία, αλλά στην πράξη δεν λέει κάτι. Ποιας Ήττας, ποιοι, ναι, αυτό. Σχετικά με αυτό που είπατε, επειδή είπατε για το Βύρωνα το Λεοντάρη, είχα σημειώσει εδώ ένα ποίημα του Βύρωνα Λεοντάρη, ίσως το πιο διάσημο του, εκτός από την Ομίχλη, που μελοποίησε ο Σπανός, στο οποίο η τονικότητα, η φωνή μοιάζει με τον Μανώλη Αναγνωστάκη, με τόσα ποίηματα που διάβασα. Είναι από την Ψυχοστασία, βγήκε το 1972. Έρωτας, δίχως να αγαπάμε, ζωή χωρίς ποτέ να ζούμε. Έλα λοιπόν και απόψε, ας πάμε να χορέψουμε ή να σκοτωθούμε. Τι μπέρδεμα η ζωή μας, τι ιστορία. Σαν πως να υπάρχει πια ιστορία δική σου ή άλλη.
Τι σκαλίζει στα σπλάχνα του ραδιοφώνου. Ήμασταν θάλασσα και έχουμε γίνει σάπια βροχή και τυποτένια. Ξέχνα το λούστρο των νυχιών σου, το ρίμελ, το make-up και μιλήσέ μου. Ξύσε το λούστρο των νυχιών σου, το ρίμελ, το make-up και μιλήσέ μου. Είμαστε μεσοπόλεμο, σου λέω. Ανίατα μεσοπόλεμος. Ας πάμε λοιπόν και απόψε, ας πάμε πάλι κάπου να χορέψουμε ή να σκοτωθούμε. Θα τολμούσα να προεκτείνω λίγο αυτό που είπε η Τιτίκα, λέγοντας ότι αρκετοί από αυτούς τους σπουδαίους ποιητές του μεταπολέμου, της πρώτης μεταπολεμικής γενιάς, ας πούμε, και της δεύτερης, σύμφωνα με τις τυπικές περιοδολογήσεις που έγιναν στη γραμματολογία, και η φωνή του Βίρου Λεοντάρη κάπου ατυχεί σαν τη φωνή του Αναγνωστάκη, και η φωνή ξεχασμένων ποιητών, του Σαραντή, του Σαράντου Παυλέα, και από τους πιο γνωστούς, τους πολύ γνωστούς, του Μιχάλη του Κατσαρού, του Άρη του Αλεξάνδρου, με διαδρομές βίου παρόμοιες. Άνθρωποι που στα νιάτα τους βρέθηκαν απέναντι στον κατακτητή, στην αντίσταση. Κατόπιν άλλοι παρασύρθηκαν μέσα στη δίνη του εμφυλίου. Πολλοί έκαναν τη γνωστή διαδρομή στα νησιά της εξορίας, στις φυλακίσεις, στις καταδίκες. Σε πολλούς από αυτούς καταστράφηκαν οι ζωές, οι καριέρες, τα επαγγέλματά τους. Δεν μπόρεσαν να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους, τα παράτησαν. Ακούγονται αυτές οι φωνές, αλλά αυτό είναι η ανθρωπολογία, είναι η ιστορία, είναι το χρονικό, είναι η κοινωνιολογία των ποιητών. Όπως με μεγάλη ακρίβεια λέει η Τιτίκα, στο κάθε ποιητή έχουμε μία φωνή. Το ότι είναι σε ένα ίδιο ιστορικό ορίζοντα, από παρόμοια ιστορικά γεγονότα βγαλμένα, από το ίδιο καμίνι βγαλμένοι, δεν τους κάνει να είναι οι ίδιες οι φωνές τους. Μπορεί καμιά φορά να αντυχεί. Εγώ, ας πούμε, σε αυτόν τον απαυθευματικό τρόπο του Αναγνωστάκη, που συχνά στα ποίηματά του τελειώνει με έναν στίχο που σου μένει, μια σφυριά, μερικές φορές ακούω τη φωνή του Νίκου Εγκονόπουλου, που έχει αυτό το απαυθευματικό, έχει αυτό τον υψηλό τόνο, τον ψευδοδιδακτικό, γιατί είναι ένας υπερεαλιστής, ένας λυρικός, και ο Αναγνωστάκης αγαπά τον υπερεαλισμό, έχει τραφεί από αυτόν, παρότι η ποίησή του έχει άλλο χρώμα. Έλεγα πριν στην Τιτίκα, δεν συμφωνούσε, ότι σε μερικές από αυτές τις κινηματογραφικές ματιές του Αναγνωστάκη, στα λιγοστά του ποίηματα, στη δική μου ανάγνωση έβλεπα κάποιους στίχους της Μέλκος Αξιώτη, μιας σπουδαίας ποιήτριας και πεζογράφου, με έναν δικό της υπερεαλισμό, με μια και την παρόμοια ανθρώπινη τραγική ιστορία εξορίας, μεγάλης εξορίας και πόνου και νοσταλγίας. Αυτό τον κινηματογραφικό τρόπο. Έχει ένα στίχο που λέει ποιος θα δει αυτό τον σακατεμένο μπουφέ που ταξιδεύει από εδώ και από εκεί, ή που κάποιοι πουλάνε στους δρόμους λαχεία, και έχει τέτοιες εικόνες ο Αναγνωστάκης. Δεν είναι ότι ο ένας γράφει σαν τον άλλον. Και ο Ρίτσος έχει αυτό το κουβεντιαστό τόνο, και είναι μια στρατηγική επιλογή των ποιητών αν θα διαλέξουν να γράψουν κουβεντιαστά. Αν και ο αγαπημένος ποιητής του Αναγνωστάκη δεν είναι κανένας κουβεντιαστός ποιητής. Είναι ο Κάλβος. Αυτόν λατρεύει. Λέει σε κάποια στιγμή, τους διάβασα όλους, λατρεύω τον Κάλβο. Και είναι λίγο απρόοπτο. Αυτός ο ρεαλιστής, ο λυρικός, ο σκοτεινός Αναγνωστάκης να λατρεύει αυτόν τον υψηπετή, τον μεγαληγορικό, τον σπουδαίο Κάλβο, ο οποίος πράγματι κυματίζει η φωνή του στους αιθέρες. Η Ήτα είναι
εξυπηρέτησε τους γραμματολόγους, τους φιλολόγους, τους κριτικούς. Δεν ξέρω αν σε μια-δυο γενιά από τώρα θα θυμάται κανείς και την ήττα. Κάποιος άλλος? Ναι. Αισθάνομαι την ανάγκη να συγχαρώ και να ευχαριστήσω για την εξαιρετική αυτή εκδήλωση και βέβαια και την εποχή για το ημερολόγιο που έδωσε το έναυσμα, ίσως και για άλλες εκδηλώσεις που θα πρέπει να γίνουν παντού και έχει πολύ μεγάλη σημασία. Ο λόγος για τον οποίο μιλάω είναι ότι έχω γνωρίσει βέβαια τον Μανώλη Αναγνωστάκη. Ήταν 4 φορές υποψήφιος με το κόμμα του. Τις 2 από αυτές ήμασταν μαζί. Την πρώτη φορά που μπορούσα εγώ από πλευράς της ηλικίας το 87 και ύστερα το 81. Υπήρξε ένας στρατευμένος άνθρωπος με πολιτικό μυαλό, με κύρος, με αγωνιστικότητα και έδινε πάντοτε την προτεραιότητα και το πρόκριμα στους νέους ανθρώπους του τότε. Και στο Θούριο και στο Ρήγα και μέσα σε όλη την κοινωνία πραγματικά ήταν ένα ζωντανό παράδειγμα όλης της παράδοσης, των καλύτερων παραδόσεων της αριστεράς. Ως Βουλή το 2018 κάναμε μια πολύ μεγάλη έκθεση στη Σέκερη που έμεινε για πολύ καιρό ανοιχτή για τον Μανώλη Αναγνωστάκη. Το πρόγραμμα αυτής της έκθεσης είναι αυτό, το έντυπο. Έχει τελειώσει και δεν το ξαναβγάζουν δυστυχώς. Είμαι αντιπρόεδρος του Ιδρύματος της Βουλής για τον Κοινοβουλευτισμό και τη Δημοκρατία και θα προσπαθήσω να το ξαναβγάλω. Ήταν μια έξοχη πρωτοβουλία, ανάμεσα και σε άλλες, σε αυτή την άνοιξη αυτών των ετών και για την πολιτική και για την Βουλή. Και στη βραδιά ήταν κατάμιστο, έβγαινε και ξεχύλισε. Ναι, θα πω όμως και κάτι. Και ήταν μαζί και με άλλες εκδηλώσεις για τον Νίκο τον Μπλουμπίδη και το άσπρο του κοστούμι σε άλλη έκθεση που κράτησε πολύ καιρό, για το μουσείο του Νίκου Μπελογιάννη, για τον Κώστα Κάπο κτλ. Δεν έχει γραφτεί αυτή η ιστορία, ούτε θέλησα ποτέ να την συμμαζέψουμε και να την γνωρίσουμε. Θεωρώ ότι είναι ζώσα η μάχη και σαν συνέχεια και είναι πολύ λίγος ο χρόνος που θα πρέπει να συνεχίσουμε πράγματα και όχι να τα εγκυβωτήσουμε σαν κάποια περίεργη στιγμή που κάποιοι κάνανε και τέτοια πράγματα. Και επί τη ευκαιρία αυτού που είπε ο Νίκος, για να είμαστε αυτοκριτικοί πράγματι στο επίπεδο και του ποιητή, αυτές οι εκθέσεις όλες, σας λέω, στο κεντρικότερο μέρος της Αθήνας και υπό την αιγίδα της Βουλής και με εξαιρετική προετοιμασία από τους καλύτερους που υπάρχουν ανθρώπους του καλλιτεχνικού χώρου, των εικαστικών, της ποίησης, που ξέραν τις διαδρομές, δεν ήταν τίποτα προχειράτσες, έτσι. Δεν γίναν αντικείμενο προσοχής και επίσκεψης ακόμα και από τον ίδιο μας το χώρο και από υπουργούς και από βουλευτές και από μέλη της τότε ας πούμε ηγεσίας και της τότε προσπάθειας που γινόταν στο κυβερνητικό επίπεδο. Ήρθανε μαθητές, ήρθε κόσμος, άνθρωποι κατά μόνας, δεν έγινε ένα γεγονός που ενσωματώθηκε, δεν ήταν πάρα πολλά αυτά, απλώς ανάφερα 4 από τις πρωτοβουλίες που ενσωματώθηκε οργανικά και έδωσε με την αισθητική του, με την παράδοση και με το παράδειγμα και την εμβληματικότητα ένα επιπλέον στοιχείο στη μεγάλη προσπάθεια που τότε κάνουμε. Είμαι υποχρεωμένος λοιπόν, Νίκο, και αυτό να το καταθέσω. Έτσι, να είστε καλά. Θέλετε να μιλήσετε?
Δεξιά, πιο δίνεις. Θέλω να θυμηθώ. Θέλω να θυμηθώ όταν ήμουν 21 χρόνια και το γνώρισα, το 1991. Είχαμε πάει εκπροσωπώντας την νεολαία του Πασόκ με τον τότε γραμματέα του Βασίλη Θεοδόρια και εγώ ως εκπρόσωπος γραμματέας της Διαφώτης Πασόκ στην Αμερικανική Ένωση που γινόταν. Κάτι γίνεται. Στην Αμερική. Μέσα με να γίνει στο πλάι. Ήταν εκεί. Στην Αμερικανική Ένωση. Ναι, τώρα εντάξει. Λοιπόν, να μην έρθει. Θα ήθελα να θυμηθώ το 1991 όταν το γνώρισα, μέσα προσωπικά και όχι μέσα από τα γραπτά του, γιατί τα γραπτά του τα διάβαζα ως ενασχολούμενος με την πολιτική νεολαία από τη δεκαετία του 80. Το γνωρίσαμε το 1991, όταν είχαμε πάρει στην Αμερικανική Ένωση για να παρουσίαση του ιστερογράφου, που το 1983 που ήταν ιδιωτική έγνωση, το εξέδωσε από τις αγοράς Νεφέλη. Και δεν έχω συναντήσει εγώ προσωπικά απλούστερο άνθρωπο. Στο τέλος θυμάμαι, όταν τους είπανε, όταν είπε ο εκδότης, θέλετε να πείτε κάτι όπως εδώ. Πετάγεται ο ποιητής και λέει, δεν νομίζω να θέλετε να πείτε κάτι. Ευχαριστώ. Αν και δεν αξίζει τον κόπο. Αυτό μου κάνει μεγάλη εντύπωση, γιατί συγκρινόμενοι με τους λογοτάκτες και τους ποιητές του καιρού μας, που κομπάζουν και έκανα κάτι και... Αυτός δεν ήθελε να ασχολούνται μαζί, να τον πενεύουν. Είπε ο κύριος Πρόεδρος, ο Νίκος Βούτσης, ότι ήταν υποψήφιοι, συνυποψήφιοι. Θυμάμαι και εγώ εκείνη την εποχή πιτσιρικάς που ήμουν στην Όλη του Πασόκ, όταν τον παρουσίαζε ο Λεωνίδας ο Κύρκος, δεν ξέρω αν το θυμάσαι, Πρόεδρε, και είπε ότι μας θυμάει και τον τιμάμε και αυτός είχε κοκκινήσει σαν μικρό παιδί. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναδεί, είναι μεγάλη δουλειά. Θα ήθελα να ρωτήσω και την κυρία συνάδελφο του Πανεπιστημιακού, κατά πόσον η ποίηση και του Αναγνωστάκη και του αντίγραφου του Μανούσου του Φάς θα μπορεί να επηρεάσει την νεολαία και κυρίως τους φοιτητές. Κοιτάξτε, μακάρι να διαβάζουν οι φοιτητές ποίηση, το οποίο ελέγχεται ως ανακριβές, έτσι. Δηλαδή, όσους διαβάζουν μπορεί να τους επηρεάσει. Κάτι που έχει μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι ο τρόπος που γράφει ο Αναγνωστάκης το 40, το 50, το 60 μπορεί να θεωρηθεί, και ο Νίκος τώρα μπορεί και να πάθει κάτι που το λέω αυτό, κοντά και στους στίχους, σε κάποιους στίχους του hip hop αυτή τη στιγμή. Αυτό λοιπόν, δεν έπαθε, αυτό βλέπω, ναι. Επομένως, υπάρχει πεδίο συνάντησης και μάλλον η συνάντηση αυτή συμβαίνει. Δηλαδή, όντως, όταν πέσουν πάνω στα πείματα του Αναγνωστάκη συγκινούνται. Το ζήτημα είναι που να πέσουν, στο Instagram, στο TikTok, δηλαδή έχουμε δυσκολία στα κανάλια. Αλλά με κάποιο τρόπο νομίζω ότι ναι, μπορεί, υπάρχει πεδίο. Ναι, μα έχει διαρκή επίδραση. Με κάποιο τρόπο μαγικό. Έχουμε τα παλιά, γι' αυτό είμαστε γέροι και δεν έχουμε